φάνη και τα κάνω όλα τέλεια. Τα παλιά του σκίζω και ηλίθια νομοσχέδια. Φτιάχνω νέους νόμους, νέους δρόμους να πατήσεις. Με μια παιδεία σούπερ που δεν παίζουν καταλήξεις. Σύνταξη για τον πρωθυπουργό μας βρίσκει 60. Να δει πως είναι όταν βγάζεις ξύγκι από τη μύγα. Δεν παίζουν δεν κατέχω απ' αυτά. Φτιάχνω την υγεία κι όχι βίλα με λαού λεφτά. Βγαίνουνε ψεύτες, φωνάζουν πόθεν έσχες. Σε ένα άρτιο σύστημα θα τους δικάζαν κλέφτες. Μην ψάχνεις τίποτα να βρεις τα ζωνιανά. Τα αφεντικά τους στη Βουλή παίζουν κρυφτό απλά. Όμως τα κρυφά πάντα θα την κρύβουν την ποινιά. Γάτα είδες γάτα όχι, άρα ούτε και ζημιά. Πρωθυπουργέ, μια ευκαιρία ζητώ. Μια ευκαιρία για να αλλάξουμε τον κόσμο αυτό. Μια ευκαιρία για την παιδεία, για τον πολιτισμό. Μια δόση αλήθειας μπροστά στο ψέμα αυτό. Πρωθυπουργέ, μια ευκαιρία ζητώ. Μια ευκαιρία για να αλλάξουμε τον κόσμο αυτό. Μια ευκαιρία για την παιδεία, για τον πολιτισμό. Μια δόση αλήθειας μπροστά στο ψέμα αυτό. Κάθε φορά που γίνεται κάτι πάντα υπάρχει μια απάτη. Μα φυσικά μιλάνε σκάρτη. Έχουνε πάρει το χάρτη και νάτι. Τώρα μιλάνε και λένε πολλά. Θα κάνουνε λίγα και λίγο μετά. Θα πούνε και πάλι ότι θα κάνουνε λένε πάρα πολλά. Όλοι λέτε και μιλάτε. Πάτε να φάτε τα πάντα, κοιτάτε μόνο τα φράγκα. Μα ξεχνάτε ότι δεν κάνατε λόγια που είπατε. Λόγω δεν είχατε, το αποδείξατε. Αστυνομία γεμάτη με βία, μεγάλη ηρωνία. Οι μπάτσοι μιλάνε για παρανομία σε μια πολιτεία που είναι γελία. Γελία μου φαίνονται όλα αστεία. Τη μία μιλάνε για δημοκρατία, την άλλη βαράνε σε κάθε πορεία. Πορεία χαράζονται πιάνω την πένα. Πρωθυπουργέ, τα έχεις χαμένα. Δώσω μια μέρα σε μένα και όλα θα είναι αλλιώς αυτή τη χώρα. Πρωθυπουργέ, μια ευκαιρία ζητώ. Μια ευκαιρία για να αλλάξουμε τον κόσμο αυτό. Μια ευκαιρία για την παιδεία, για τον πολιτισμό. Μια δόση αλήθειας μπροστά στο ψέμα αυτό. Το επόμενο κομμάτι είναι από Giants, κάτι από παλιά. Γουστάρετε. Έχω μια αρρώστια. Φτιάχνω μια αρρώστια και τη σπρώχνω παντού. Θάβοντας τον ιό της μέσα στις καρδιές του κοινού. Πετάω γόνους σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη δεν τελειώνει. Μέχρι να κολλήσουνε όλοι γιατί έχω μια αρρώστια και τη σπρώχνω εσείς. Θάβοντας τον ιό της μέσα στην καρδιά σας. Και εσείς δώστε τους γόνους της σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη. Όσο περνάει ο καιρός η φλόγα να δυναμώνει. Μαγκιά μεγάλωσα στη δυτική μεριά Αττικής. Μέσα στα λάνια, μα με ψάξει σίγουρα θα με βρεις. Από τα μπούρια και ρατσίνη, πέρα μα κορυδαλό. Στέλνω τα χαιρετίσματά μου μα σε κάθε στενό. Κρατάμε ακόμα το hip hop στην κορυφή. Όλοι μαζί σε αυτούς που θέλουν το hip hop νεκρό θα πω που ήταν εσύ. Είμαστε εντάξει, θα κάνουμε πράξη όσα έχουν τάξει. Θα βγάλουμε το φίδι απ' την τρύπα, μήπως κι η φάση αλλάξει. Σαν του έμπολα από ποιο σκολά δεν ξεκολλά. Μαν είναι η μάστιγα, γέρνει την πλάστιγα. Είμαστε ακόμα ζωντανοί πάνω στη σκηνή, εντάξει. 5 οπλισμένα F-16. 25.000 πόδια πάνω από την Αθήνα. Σε σχηματισμό διαμάδι, γίγαντες στην Ελλάδα. Έχοντας λογάρι κάθε κοπάδι, έχω στο στόχο κάθε ψεγάδι που θέλει να αφήσει αυτό το χάλι. Φτιάχνω μια αρρώστια και τη σπρώχνω παντού. Θάβοντας τον ιό της μέσα στις καρδιές του κοινού. Πετάω γόνους σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη δεν τελειώνει. Μέχρι να κολλήσουνε όλοι γιατί έχω μια αρρώστια και τη σπρώχνω εσείς. Θάβοντας τον ιό της μέσα στην καρδιά σας. Και εσείς δώστε τους γόνους της σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη. Όσο περνάει ο καιρός η φλόγα να δυναμώνει. Κι όσο περνάει ο καιρός, η φλόγα δυναμώνει. Βαθιά μέσα στο είναι μας είναι και μας ενώνει. Ο στίχος μας απλώνει στον ήχο και ξεδιπλώνει. Εξαπλώνει μια αρρώστια μουσικής που δεν τελειώνει. Ακόμη μια δόση θα δώσει απ' τον ιό που θα μολύνει και θα αλλάξει όλο το ραπ σκηνικό. Χωρίς αντίδοτο, πιο σκληρό κι από ναρκωτικό. Το έχω μέσα μου, είμαι μολυσμένος κι εγώ. Απ' τα πρώτα μου βήματα ήμουν και θα είμαι εκεί. Καθαρό TNT από τη Βόρεια Αττική. Το εκπροσωπώ ακόμα, νόμιζες πως είχα χαθεί. Έχω τον ιό και τον αφήνω να εξαμπλωθεί σε κάθε ακροατή. Έχω κολλημένο και μη βγάλτε τις παροπίδες, αφήστε το να ακουστεί. Έχω το μόλισμα, έχω πλάνο, γνώση του τι κάνω. Σκοπός μου να ζήσω με αυτό και με αυτό να πεθάνω. Φτιάχνω μια αρρώστια και τη σπρώχνω παντού. Θάβοντας τον ιό της μέσα στις καρδιές του κοινού. Πετάω γόνους σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη δεν τελειώνει. Μέχρι να κολλήσουνε όλοι γιατί έχω μια αρρώστια και τη σπρώχνω εσείς. Θάβοντας τον ιό της μέσα στην καρδιά σας. Και εσείς δώστε τους γόνους της σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη. Όσο περνάει ο καιρός η φλόγα να δυναμώνει.
πάμε στο επόμενο κομμάτι. Από παλιά, Μικρός Κλέφτης με Dog Mother. Πολύ καλό, ακούστε. Εσύ για κάθε τιμά σου μπροστά σου θα σου φέρουμε κάθε τι που άλλοι αποφάσισαν να τιμάσουν, να ξεχάσουν, να περάσουν στέτσι. Δεν κάνω κάτι που δεν μ' αρέσει, μ' αρέσει το κάνω σκέψου ξανά. Έχω γνωρίσει άτομα που με τις μαλακίες που πιστεύουν με κούφαναν. Μιλάν ανούσια, δουλεύω μπουστάρα, δεν με θυμάμαι να λουφαρά. Σπάω νεύρα σαν πυρομπούκαλα, εγώ ατού τρελά. Συλλογή άποροι με σαν υπερατούκυλα. Λυρική μου πετσέτα δεν θα σου χρειαστεί, γιατί ο εγκέφαλός σου δεν έχει από δουλειά κουραστεί. Γάμισε τα. Το στόμα μου ενοχλεί, σαν κομπρεσέρ πάνω κάτω σε πάει με ροή. Σαν ασανσέρ τεράστιων διαστάσεων, φαντασία στην ουσία, όταν πίνω ουσία. Μικροφωνική στην ουσία και ικανοτήτων περιουσία. Κατάλαβες, είμαι η προσωποποιημένη αλήθεια, ψυχρολουσία. Ψυχροκλέφτη μικροάκους και σία. Όταν πλήττος τρώνομαι, αναγαλύπτω, διαπιστώνω και σπέρνω φιλοσοφία. Χωρίς κέρδος, όπως στις αρχές η εκκλησία. Το τηλευπρέπος, εύκολος και φλέκτος. Αν είναι ο πνεύμα, πρόβλημα αιμώντας χάος σκέτος. Λίπος εκλέκτος, δέσπος, κάω φρέσκος και τ' αγαπώ. Γνώρισε το ότι μ' αγαφέρνω πυρετό. Το βράδυ ξυπνάω λυρικά, τον υπηρετώ, το hardcore, το ζωμό. Πώς να στο πω, πώς να στο πω, τουλάχιστον προσπαθώ. Μοιάζει ηγέτης, πότε ψεύτης. Τη μικρή καρδιά σου κλέβει ο μικρός κλέφτης. Ποιος αισθάνεται πραγματικά λόγια αληθινά. Μοιάζει ηγέτης, πότε ψεύτης. Δημιουργεί όσο καταστρέφεις. Κατευθείαν από το βορρά, προς κάθε μια μεριά. Σε με να ρίξω, στο ρυθμό ανοιχτό. Νουνάκης όταν βρέθω εμπρός σου, φέρνοντας νέα για το βιό σου. Δέλτιο έκτακτο, όκταση ονείρου και λυρισμό. Λευκό και τα προμυαλό, πεντακάθαρο. Μα από φαντασία υπέρβαρο, ψάχνω και ναι θα βρω. Αυτό που αναζητώ, μιλάει πέσα και φέρνει τρέμουλο σαν ποιον. Εγγέλαδο, δοκίμασέ το. Νιώσε ροή στα χτυπήματα, την πνοή σας στα μαθήματα. Να σας για λύματα, λύματα, βλήματα. Ταυτόχρονα παραμένω να τρέχω στον δρόμο, ακούω αυτοκίνητα. Παραμιλητά, ευκίνητα, η ματιά μου κινητά, μιμητά. Νιώθω χαρά όπως όταν αδειάζει η πόλη τα Σαββατοκύριακα. Να ξεβαλτώσω μπρος, να βαδίσουμε προς το φως. Δηλαδή εμπρός, προσπαθώ κάπα μικρός. Με κροσές τυχουργικά κροσάρω, με τεντσικό για κουρσάρω σαλβάρω. Απ' την ώρα που μάτια ανοίγω γλυκάρω, τη λογική αγκαλιάζω. Στην ακτινοβολία του στα δυο μου μάτια αλλάζω. Όσο η γλώσσα κάνει στο νου μακροβούτια, ανοίγεις μπουτια. Κουμπλέ μπαλούλια, καρφώνω στο νου για καιρό. Κόβω το νήμα της φήμης σου με μπέσα σου για γιατρεύω πληγές. Όπως το εγώ απλά κάνω πιο απλά τα πλά. Πλακώνω για πλάκα κύριους που επειδή δεν πλέουν σωστά δεν τα κάνουν πλακάκια με μας. Που αν είσαι πως μένεις εκτός πονέ. Για ακόμα μια φορά, για ακόμα μια φορά. Ηγέτης, πότε ψεύτης. Τη μικρή καρδιά σου κλέβει ο μικρός κλέφτης. Ποιος αισθάνεται πραγματικά λόγια αληθινά. Μοιάζει ηγέτης, πότε ψεύτης. Δημιουργεί όσο καταστρέφεις. Κατευθείαν από το βορρά, προς κάθε μια μεριά. Ηγέτης, πότε ψεύτης. Τη μικρή καρδιά σου κλέβει ο μικρός κλέφτης. Ποιος αισθάνεται πραγματικά λόγια αληθινά. Μοιάζει ηγέτης, πότε ψεύτης. Δημιουργεί όσο καταστρέφεις. Κατευθείαν από το βορρά. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Θα παίξει ένα τελευταίο κομμάτι από στοίχημα το τέλος. Να ξέρετε, big ups. Θα παίζουμε κάθε μέρα όσο μπορούμε. Αυτά από εμάς. Ακούστε λοιπόν για το τελευταίο κομμάτι. Για τέλος. Αυτά, καληνύχτα, θα τα πούμε. Και κάτι άλλο, λογικά αύριο θα είναι πιο νωρίς η εκπομπή μας. Απλά σήμερα κάτι έτυχε και δεν προλάβαμε να την κάνουμε τόσο νωρίς όσο θέλαμε. Λοιπόν, καληνύχτα, ακούστε και το τελευταίο κομμάτι. Επίσης να ευχαριστήσω και τον Άγγελο για το ράδιο του. Αυτά, ακούστε. Το κομμάτι το επόμενο λέγεται στοίχημα. Λέγεται τέλος από το στοίχημα, μηχανές στο CD.
κόσμο τον βρήκαμε σε ναυάγιο. Και τώρα μες στην αγκαλιά του είναι το λάφυρο. Γράφεις 0 με το δάχτυλο στο παράθυρο. Και ψιθυρίζουμε μετρώντας ως το άπειρο. Αν δεις το τέλος πουθενά ψάχνω για άσυλο, πες του να έρθει να με βρει κι ας είναι άσχημο. Είναι η ζωή μπροστά στο τέλος χρόνου χάσιμο. Είναι το τέλος φίλε που σε κάνει διάσημο. Είναι ο μόνος μου φίλος αυτό κι ο ήλιος σας. Είναι ο μόνος μου ήλιος αυτό κι ο φίλος σας. Είναι η λέξη, είναι η πράξη, είναι η λύση μου. Είναι η μέρα που θα με εκδικεί τη φύση μου. Το τέλος είναι το χειρότερο ξενέρωμα. Είναι που έρχεσαι και φεύγεις στο ξημέρωμα. Αυτή την ώρα κλαίνουν οι γάτες μου και οι σκύλοι μου. Αυτή την ώρα που γελάνε όλοι οι φίλοι μου. Ναι, έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει χάνομαι. Και ρίχνω μαύρο πέπλο πάνω σ' ό,τι αισθάνομαι. Έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει κρύβομαι. Γι' αυτό δεν θέλω έτσι εύκολα να ανοίγομαι. Αυτό το τέλος το έχω δει στα παραμύθια μου. Είναι το ψέμα που είπε κάποτε η αλήθεια μου. Είναι το φως που όταν σβήνει και τα μάτια μου. Νύχτωσε πάλι και μαζεύω τα κομμάτια μου. Το τέλος είναι ο πιο γρήγορος γιατρός σου φίλε. Είναι μικρόβιο μέσα στον πυρετό σου φίλε. Είναι η σκέψη που υπάρχει από πίσω. Όχι εκεί, μέσα στο μυαλό σου, τέρμα πίσω. Είναι απλά ένας λόγος για να ελπίζω. Και μου θυμίζει να τελειώνω αυτό που αρχίζω. Είναι ωραίο σαν το κόκκινο στο γκρίζο. Και σαν το άρωμά σου όταν σε μυρίζω. Είναι στην τελευταία λέξη του βιβλίου. Στην πρώτη ανάμνηση του πρώτου σου σχολείου. Είναι στην μπάλα που έχεις παίξει στην αλάνα του. Προτού να σε τραβήξει ο χρόνος με το άρμα του. Είναι ωραίο το τέλος γάμω τη μάνα του. Τσαμπουκαλεύεται και σου κολλάει τη μάπα του. Κι άμα το δεις στο δρόμο πότε έρχεται ρώτα το. Γιατί προβλέπω ένα τέλος μοναχικότατο. Ναι, έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει χάνομαι. Και ρίχνω μαύρο πέπλο πάνω σ' ό,τι αισθάνομαι. Έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει κρύβομαι. Γι' αυτό δεν θέλω έτσι εύκολα να ανοίγομαι. Αυτό το τέλος το έχω δει στα παραμύθια μου. Είναι το ψέμα που είπε κάποτε η αλήθεια μου. Είναι το φως που όταν σβήνει και τα μάτια μου. Νύχτωσε πάλι και μαζεύω τα κομμάτια μου. Έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει χάνομαι. Και ρίχνω μαύρο πέπλο πάνω σ' ό,τι αισθάνομαι. Έρχεται πάντα κι όταν μ' αγκαλιάζει κρύβομαι. Γι' αυτό δεν θέλω έτσι εύκολα να ανοίγομαι. Αυτό το τέλος το έχω δει στα παραμύθια μου. Είναι το ψέμα που είπε κάποτε η αλήθεια μου. Είναι το φως που όταν σβήνει και τα μάτια μου. Νύχτωσε πάλι και μαζεύω τα κομμάτια μου. Άντε, καληνύχτα ρε.